Σε μία εκδήλωση μιλούσε ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Ρόναλντ Ρίγκαν, και ξαφνικά ακούστηκε ένα ντουπ. Όλοι γύρισαν να κοιτάξουν και ήταν η σύζυγός του, Νάνση, που εκεί που καθόταν έπεσε από την καρέτουρα. Πολύ άβολη στιγμή, θα συμφωνήσετε. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα άρχιζαν τις συγγνώμες και θα έκαναν τη στιγμή ακόμη πιο άβολη. Όχι όμως η Ρίγκαν. Στην αρχή το διακομώδησε η Νάνση και μετά ο ίδιος ο Ρόναλντ. Άλλωστε έχει μείνει στην ιστορία για το χιούμορ του. Ας δούμε το αστείο περιστατικό. I identified with them and tried to put it all into my playing. Yeah. Honey, I told you to do it only if I didn't get any applause at it. Όταν σε μια ομιλία τα πράγματα δεν πάνε καλά, αντί να ζητάς συγγνώμη, δοκίμασε να κάνεις χιούμορ. Για παράδειγμα, αν κατά λάθος παραπατήσεις καθοδόν προς το βήμα, μπορείς να πεις: «Α, τσέκαρα το πάτωμα λοιπόν. Ας τσεκάρω τώρα και το μικρόφωνο για να ξεκινήσω».